Ανδρέα, τι συνέβη τότε? Τι έχει συμβεί? Έχει στιγματιστεί έτσι η ζωή του Στράτου? Κοίτα, εγώ έχω τελειώσει με όλα αυτά. Τα έχω ξεγράψει. Τέλειωσα. Άρα κάτι έχει γίνει. Γιατί θα ψάχνεις, ρε παιδάκι μου. Για μένα δεν έχει σημασία αν θα είμαστε πια μαζί με τον Στράτο ή όχι. Αλλά θέλω να τον βοηθήσω. Και για να τον βοηθήσω πρέπει να τα ξέρω όλα. Γι' αυτό, Ανδρέα, μίλησέ μου, σε παρακαλώ. Ήμασταν παιδιά τότε. Η φαντασία μας διώκουν τα πράγματα. Ποια πράγματα? Ήταν άλλο ένα παιδί στην παρέα μας. Φίλος. Και κάτι έγινε. Τι? Δεν ξέρω, κάτι είδε, κάτι άκουσε. Ξέσπασε μεγάλος χαμός στο δίδυμα. Άρχισαν να μας φωνάζουν έναν και να μας ρωτάνε. Την άλλη μέρα μας είπαν ότι πήγε στο ποτάμι και πνίγηκε. Επίσημα το δηλώσαν δυστύχημα. Ναι, αλλά εσείς δεν το πιστέψατε? Όχι, ήμασταν σίγουροι πως. Τον σκότωσαν. Εντάξει, παιδιά ήμασταν, η φαντασία μας οργίαζε. Ο Στράτος φαίνεται να το πιστεύει ακόμα. Ο Στράτος το έφερε παρέας που δεν μπόρεσε να τον βοηθήσει. Πιστεύω ότι φταίει αυτός γι' αυτό. Τι μου κάνεις, γιατί με γύρισες εκεί πίσω? Γιατί πρέπει να ξέρω. Να ξέρεις τι, μην το ψάχνεις τώρα κοινά. Δεν έχει το πρόβλημα. Τότε πού? Δεν ξέρω. Πάντως το πρόβλημα είναι πιο πολύπλοκο. Και δεν ξέρω ότι τραβάζω όλοι μαζί. Τον αγαπάω, ναι. Μπορεί να μην του συγχωρέσω ποτέ ότι μου έκανε, αλλά τον αγαπάω και δεν θέλω να είμαι ευτυχισμένος. Τότε δεν τον συγχωρέσεις. Δεν μπορώ. Εντάξει, αυτό που σου έκανε ήταν χοντρό. Χοντρό, έτσι απλά χοντρό. Ωραία, θες να το πω έγκλημα, θα το πω έγκλημα. Ωραία. Παντρέψτε το λοιπόν, ρίχνει του ισόβια να πληρώσει την αυτά. Άρα, Ανδρέα. Αφού αγαπιέστε εσύ. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα με εμάς τους δύο. Τι να σου πω, δεν μπορώ να σας καταλάβω. Δεν είσαι όμως. Και τι θα κάνεις, θα το διώξεις?